Θα πείτε κάτι για το φίλο μας το Μάριο, θα πείτε κάτι? Εγώ περνάω, να σας πω αυτό που από τώρα. Περνάω το μήνυμα να μην ζούμε για αυτή τη ζωή, αλλά για την αιώνια ζωή. Τα άνω φρονή, τα άνω. Ο παράδεισος. Ωραία. Σε σχέση με το φίλο μας το Μάριο, έχετε να πείτε κάτι? Αυτός να μετανιώσει κι αυτός να κάνει. Μα δεν έκανε κάτι. Σαμπουάνι είχε στην τσάντα. Άμα θα ελευθερωθεί στο τέλος, αν δεν έχει κάνει. Να είστε καλά, έτσι να μας δίνετε ελπίδα. Πιστεύω πόσο καιρό είναι τώρα, άμα δεν έχει. 2,5 εβδομάδες. Πιστεύω να ελευθερωθεί άμα δεν έχει. Θα περάσει Πάσχα μέσα σίγουρα. Να, ο Μάριος μιλάει τώρα. Αν είναι αθώος, άμα θέλετε ακούστε το. Πιστεύω ότι θα βγει έξω. Σας εύχομαι να περάσετε με καλή καιρή, Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Καλή Ανάσταση με ευτυχία και χαρά. Σκεφτείτε αυτά που σας λέω, παιδιά, μετάνοια, να έρθουμε στην Εκκλησία, να ζούμε όχι για αυτή τη ζωή, για την αιώνια ζωή, τα άνω φρονή, το παράδεισο. Γεια σας. Ευχαριστούμε, γεια χαρά. Μακάρι ο Χριστός να παραπάτε στο πολύ, μακάρι να βγει πραγματικά. Γεια χαρά. Όλοι το θέλουν. Τι την θες, τέκνο μου? Εσύ απλά καθορούσες ανέγνωση ή πώς καθορούσες να προστατευτείς από τα κινητά που είχαν ρίξει εκείνη την ώρα στον εκεί? Όχι, εγώ παρακολουθούσα μια σύλληψη που γινόταν λίγο πιο κάτω, άκουσα βρελά και ήσουν μέσα στον χώρο, λίγο πιο έξω από το χώρο.